μπορεί να εκπλαγείτε ότι παρά τη σχέση της κανέλας με τη ζάχαρη και τα γλυκά, το μπαχαρικό αυτό είναι ένας πολύ ισχυρός αντιβακτηριακός και αντιμικητιακός παράγοντας που μπορεί να καταπολεμήσει τον διαβήτη και να θεραπεύσει τους μύκητες στα νύχια των ποδιών. 1. Αντιμετωπίστε τη γρίπη και τα στομαχική προβλήματα. Η κανέλα συνθλίβει τα βακτήρια που ζουν στο έντερό σας. Μπορεί επίσης να είναι αποτελεσματική και στην καταπολέμηση σοβαρών βακτηριδίων όπως ο E. coli, σύμφωνα με μελέτη που δημοσιεύθηκε στο PubMed.gov. Για να καταπολεμήσετε τη γρίπη και άλλα προβλήματα στο στομάχι, το Cinnamon Vogue συνιστά να φτιάχνετε τσάι βράζοντας σε χαμηλή φωτιά ένα ξύλο κανέλας και ηλάνης σε 1,5 φλιτζάνι νερό για 15-25 λεπτά. Αφήστε το τσάι να σταθεί για 15 λεπτά επιπλέον και προσέξτε πως το τσάι μεταμορφώνεται από ανοιχτό κίτρινο σε βαθύ χρυσοκόκκινο. 2. Εξουδετερώστε τις οσμές. Η κανέλα έχει ένα ζεστό, ευχάριστο άρωμα. Ακόμα καλύτερα, η κανέλα είναι αποτελεσματική για την εξουδετερώση άσχημων οσμών. Αυτό οφείλεται στο γεγονός ότι οι κακές οσμές προκαλούνται συχνά από βακτηρίδια και η κανέλα είναι φυσικό αντιβακτηριακό. Για να φτιάξετε ένα φυσικό αποσμητικό εξουδετερώση των οσμών, ακολουθήστε τη συμβουλή του DKITCHN και απλά βράστε ένα ξύλο κανέλας σε ένα κατσαρολάκι με νερό για 30 λεπτά. Σε ελάχιστο χρόνο, το σπίτι σας θα μυρίσει σαν ζεστή μιλόπιτα. 3. Ενισχύστε τον μεταβολισμό. Η κανέλα μπορεί να πυροδοτήσει τον μεταβολισμό σας. Αυτό επιτυγχάνεται με τη βελτίωση της ρύθμισης του σακχάρου στο αίμα και την επιβράδυνση της εκένωσης του στομάχου σας. Χρησιμοποιήστε ένα κόλπο από το FITDAY και προσθέστε ένα κάπα λάμδα κανέλα στον πρωινό σας καφέ. Πασπαλίστε την σε ένα τοστί, ανακλατέψτε την με βρώμη και δημητριακά για να ενισχύσετε τον μεταβολισμό σας κάθε πρωί. 4. Καταπολέμηση της ουλίτιδας και της κακής αναπνοής. Οι αντιβακτηριακές ιδιότητες της κανέλας μπορούν να έχουν υπέροχα ωφέλη για την υγεία του στόματος. Σύμφωνα με το περιοδικό Organic Lifestyle Magazine, μπορείτε να θεραπεύσετε τις ασθένειες των ούλων και την κακή αναπνοή, ξεπλένοντας απλά το στόμα σας με ένα μείγμα από 2 σταγόνες αιθέριο έλαιο κανέλας και μια κουταλιά της σούπας λάδι καρύδας. 5. Καταπολέμηση του διαβήτη τύπου 2. Σύμφωνα με τη Mayo Clinic, η κανέλα βοηθάει στη μείωση του σακχάρου στο αίμα και αυξάνει τη δράση της ινσουλίνης. Για τα άτομα με διαβήτη τύπου 2, η κλινική Cleveland συνιστά 1 έως 4 γραμμάρια ή 1/4 έως 1 κουταλάκι του γλυκού κανέλα ανά ημέρα. Εκτός από την ενσωμάτωση της κανέλας στη διατροφή ενός ατόμου, τα άτομα με διαβήτη τύπου 2 μπορούν να λάβουν τα ωφέλη της κανέλας για τη μείωση του σακχάρου, λαμβάνοντας ένα φυτικό συμπλήρωμα με τη μορφή κύψουλας. 6. Αποθητικό εντόμων. Αν και η κανέλα είναι ένα από τα πιο αγαπημένα μπαχαρικά μεταξύ των ανθρώπων, είναι αποθητική για τα έντομα. Το Earthy αναφέρει ότι για να σταματήσετε μια επιδρομή από μυρμήγκια χωρίς να τα σκοτώσετε, πασπαλίστε μια γραμμή κανέλα στα σημεία όπου μπαίνουν τα μυρμήγκια. Δεν θα διασχίσουν το φράγμα της κανέλας και θα αλλάξουν αμέσως κατεύθυνση. Μπορείτε επίσης να αποτρέψετε τις τρύπες των σκόρων στα ρούχα σας, φτιάχνοντας φακελάκια με ξύλα κανέλας για την ντουλάπα σας. 7. Αντικαταθλιπτικό. Είναι λογικό ότι η συσχέτιση της κανέλας με το φθινόπωρο και τα Χριστούγεννα μπορεί να σας μεταφέρει σε ευχάριστες αναμνήσεις. Ωστόσο, υπάρχει και επιστημονική απόδειξη ότι η κανέλα καταπολεμά τα βακτήρια του εντέρου που συχνά συνδέονται με την κατάθλιψη. Σύμφωνα με τον γαστρεντερολόγο Dr. Stephen Collins σε ένα άρθρο στην Life Science, υπάρχει μια ισχυρή σχέση μεταξύ της γαστρεντερολογίας και των ψυχιατρικών παθήσεων.
Φτιάξτε ένα ζεστό φλιτζάνι τσάι κανέλας και αισθανθείτε τη διάθεσή σας να βελτιώνεται άμεσα. 8. Θεραπεύει τους μύκητες των ποδιών. Οι μύκητες των νυχιών μπορεί να είναι ιδιαίτερα δύσκολο να αντιμετωπιστούν. Ευτυχώς, η κανέλα, ως ισχυρό αντιμυκητιασικό, είναι μια σωτήρια θεραπεία. Το Cinnamon Vogue προτείνει τη χρήση ελαίου φύλλων κανέλας για τη θεραπεία του μύκητα εσωτερικά. Για την αντιμετώπιση του μύκητα του ποδιού, εφαρμόστε λάδι φύλλων κανέλας απευθείας στον νύχι, πρωί και βράδυ. Μπορείτε επίσης να βουτήξετε τα πόδια σας σε αραιωμένο έλαιο κανέλας αναμεμειγμένο με άλατα έψαμ. Θα εκπλαγείτε με το πόσο γρήγορη και αποτελεσματική είναι αυτή η φυσική θεραπεία.